Στο προηγούμενο βίντεο, το βλέπετε και εδώ πάνω στο link, σας είχα πει κάτι που τότε για πολλούς ακουγόταν ίσως απίστευτο. Ότι τα ιστορικά αυτοκίνητα, όταν εφοδιαστούν με τις νέες κρατικές πινακίδες, απαλλάσσονται πλήρως από το τεκμήριο διαβίωσης. Πολλοί με πίστεψαν, πολλοί όμως όχι. Υπήρχαν σχόλια, υπήρχαν αμφιβολίες, υπήρχαν και οι γνωστοί δύσπιστοι που λένε «Έλα μωρέ, αυτά δεν γίνονται στην Ελλάδα». Σήμερα λοιπόν ήρθε η ώρα να σας δείξω κάτι που δεν επιδέχεται καμία αμφισβήτηση. Δεν είναι δικά μου λόγια, δεν είναι εικασίες, δεν είναι καν κάποιο άρθρο που το διάβασα κάπου. Είναι η ίδια η ΑΑΔΕ, η ίδια η εφορία μέσα από το Taxis.net. Εκεί, στο επίσημο Help Section, καταγεγραμμένο ξεκάθαρα, βρίσκεται η απάντηση. Η ετήσια αντικειμενική δαπάνη, δηλαδή το τεκμήριο, δεν εφαρμόζεται για τα ιστορικά αυτοκίνητα που φέρουν πιστοποιητικό αυθεντικότητας και ειδικές πινακίδες. Και ξέρετε κάτι, αυτό δεν είναι απλά μια πληροφορία. Είναι η τελική απόδειξη, η σφραγίδα, το case closed σε όλη τη συζήτηση. Γιατί όταν το ίδιο το Taxis.net το γράφει, τότε δεν μιλάμε για θεωρίες ή φήμες. Μιλάμε για επίσημο κείμενο του κράτους. Σαν να το βλέπετε γραμμένο με κεφαλαία γράμματα σε φωτεινή πινακίδα. Ιστορικά αυτοκίνητα με κρατικές πινακίδες 0 τεκμήριο. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας πάω βήμα-βήμα μέσα από την πλατφόρμα. Θα δούμε μαζί πού ακριβώς το γράφει για να μην υπάρχει ούτε σκιά αμφιβολίας. Γιατί όταν έχεις την απόδειξη μπροστά σου, δεν χρειάζεται να μπαίνεις σε άσκοπες συζητήσεις. Θα το βλέπετε στην οθόνη από την πιο επίσημη πηγή που μπορεί να υπάρξει, το ίδιο το Taxis.net. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Στον browser πληκτρολογούμε Taxis.net και επιλέγουμε το πρώτο αποτέλεσμα που εμφανίζεται. Βάλτε το username και τον κωδικό σας στο Taxis. Στη συνέχεια πατήστε εφαρμογές Taxis.net. Μετά πηγαίνετε πιο κάτω εκεί που λέει φόρος εισοδήματος φυσικών προσώπων και πατήστε είσοδο στην εφαρμογή. Θα πατήσω τώρα υποβολή τροποποιητικής, παρόλο που δεν θέλω να κάνω τροποποιητική, για να σας δείξω πού βρίσκεται αυτό που σας λέω. Δεν πειράζει, δεν θα υποβάλω την τροποποιητική, οπότε είμαι εντάξει. Λοιπόν, μετά διαλέγω εκεί που λέει δήλωση E1. Στη δήλωση που εμφανίζεται, κατεβαίνω πιο κάτω, εκεί που δηλώνουμε τα αυτοκίνητα. Πατάω στο πεδίο 853 πάνω στον αριθμό και εμφανίζεται το info που μας ενδιαφέρει. Το μεγαλώνω λίγο για να το δείτε. Λοιπόν, αυτό που σας υπογραμμίζω είναι ακριβώς αυτό που μας ενδιαφέρει. Το κείμενο που βλέπετε λέει τα εξής. Η ετήσια αντικειμενική δαπάνη δεν εφαρμόζεται α. για επιβατικά αυτοκίνητα ιδιωτικής χρήσης που διαθέτουν πιστοποιητικό αυθεντικότητας, το οποίο εκδίδεται από διεθνή ή ημέδαπο φορέα που έχει αρμοδιότητα να εκδίδει τέτοιο πιστοποιητικό και να φέρει ειδικές πινακίδες κυκλοφορίας. Το κείμενο που μόλις είδαμε στο Taxis.net αναφέρει ρητά ότι η ετήσια αντικειμενική δαπάνη, γνωστή και ως τεκμήριο διαβίωσης, δεν εφαρμόζεται για επιβατικά αυτοκίνητα ιδιωτικής χρήσης που διαθέτουν πιστοποιητικό αυθεντικότητας. Αυτό το πιστοποιητικό εκδίδεται από διεθνή ή ημεδαπό φορέα που έχει την αρμοδιότητα να πιστοποιεί την αυθεντικότητα του οχήματος, διασφαλίζοντας ότι πρόκειται για ιστορικό αυτοκίνητο και όχι για απλή ανακατασκευή ή αντίγραφο. Επιπλέον, το αυτοκίνητο πρέπει να φέρει τις ειδικές πινακίδες κυκλοφορίας που χαρακτηρίζουν και διαχωρίζουν τα ιστορικά οχήματα από τα σύγχρονα ιδιωτικά αυτοκίνητα. Με πιο απλά λόγια, εάν το αυτοκίνητό σας είναι ιστορικό και διαθέτει πιστοποιητικό αυθεντικότητας και ειδικές πινακίδες, τότε το τεκμήριο διαβίωσης δεν θα υπολογιστεί πάνω του.
Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι δεν θα σας επιβαρύνει με επιπλέον φόρο σαν να είχατε ένα σύγχρονο όχημα υψηλής αξίας. Πρόκειται δηλαδή για μια απαλλαγή συγκεκριμένη, ρητή και επίσημη που επιβεβαιώνεται από την ίδια την πηγή, το TaxisNet, και όχι από φήμες ή ανεπίσημες αναφορές. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι η εξαίρεση αυτή δεν αφορά όλα τα αυτοκίνητα, αλλά μόνο αυτά που πληρούν τις νόμιμες προϋποθέσεις. Συγκεκριμένα απαιτείται α. το πιστοποιητικό αυθεντικότητας, β. η έκδοση του από αρμόδιο φορέα και γ. οι ειδικές πινακίδες κυκλοφορίας. Όποιο ιστορικό αυτοκίνητο δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά εξακολουθεί να υπόκειται στους κανονικούς κανόνες του τεκμηρίου. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι το τεκμήριο διαβίωσης είναι ένα εργαλείο της εφορίας για να εκτιμά τα εισοδήματα των φορολογουμένων με βάση την κατοχή περιουσιακών στοιχείων, όπως τα αυτοκίνητα, τα ακίνητα ή άλλες δαπάνες. Στην περίπτωση των ιστορικών αυτοκινήτων, η ίδια η εφορία αναγνωρίζει ότι η συγκεκριμένη κατηγορία δεν θα πρέπει να επιβαρύνεται με τεκμήριο, λόγω της ιδιαιτερότητας και της συλλεκτικής τους αξίας. Τέλος, όλα αυτά ισχύουν για τη σημερινή ημερομηνία που ανεβάζω το βίντεο. Το κράτος μπορεί στο μέλλον να αλλάξει τις διατάξεις ή να θεσπίσει νέες ρυθμίσεις. Επομένως, πριν προβείτε σε οποιαδήποτε ενέργεια, αγορά ή δήλωση που αφορά ιστορικά αυτοκίνητα, είναι κρίσιμο να ελέγχετε πάντα την τρέχουσα κατάσταση απευθείας με την εφορία ή το Υπουργείο Μεταφορών, ώστε να είστε απολύτως βέβαιοι για την νομιμότητα και τις ισχύουσες διατάξεις. Πριν κλείσουμε, θέλω να σας πω κάτι πιο γενικό. Ο κόσμος των ιστορικών αυτοκινήτων δεν είναι μόνο αριθμοί, νόμοι και τεκμήρια. Είναι πάθος, είναι αγάπη για τη μηχανολογία, είναι μνήμες και ιστορία που μεταφέρονται από γενιά σε γενιά. Κάθε κλασικό όχημα που σώζεται και συντηρείται σωστά είναι ένα κομμάτι πολιτισμού που μένει ζωντανό. Γι' αυτό έχει σημασία να γνωρίζουμε το νομικό πλαίσιο για να μπορούμε να τα διατηρούμε χωρίς αδικίες και χωρίς παράλογες οικονομικές επιβαρύνσεις. Το δικό μας κανάλι είναι εδώ ακριβώς για να αναδεικνύει τέτοια θέματα, να ξεκαθαρίζει απορίες και να σας δίνει εργαλεία πληροφόρησης, ώστε να μπορείτε να απολαμβάνετε την αγάπη σας για τα ιστορικά οχήματα χωρίς φόβο και ανασφάλεια. Και βέβαια, αυτό είναι μόνο η αρχή. Σύντομα έρχονται ακόμα πιο δυνατά βίντεο με πλούσιο υλικό από τον στρατηγό Λι, αλλά και με θέματα που καίνε γύρω από την ιστορική αυτοκίνηση. Γι' αυτό λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να είστε πάντα μπροστά στις εξελίξεις, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουμπί του like και αφήστε το σχόλιο σας. Πείτε μας τις εμπειρίες σας, τις απορίες σας ή ακόμη και ποιο ιστορικό αυτοκίνητο θα θέλατε να δείτε σε επόμενα βίντεο. Μείνετε μαζί μας, γιατί τα καλύτερα έρχονται.